Γεια σου παιδιά, λοιπόν είμαι ο Βασίλης και σήμερα θα κάνουμε ένα βιντεάκι και με κάθε τι που κάνω θα κάνω update το controller μου ή update τα settings. Λοιπόν, έχω πάρει ένα kill, 2 kill, 3 kill. Τέλεια, λοιπόν τώρα θα βάλω στο controller μου αυτά εδώ τα sticks. Πριν μην σας δείξω, αυτά εδώ, τα μπλε που μπαίνουν πάνω. Ωραία. Θα πρέπει να πάω το βάλω. Θα καλυφθώ. Λοιπόν, ωραία, θα τα βάλω. Βάζω και το τελευταίο. Τώρα, λοιπόν, τώρα το βάζω και έχει κολλήσει. Ωραία, το έβαλα. Τώρα πάμε για το δεύτερο kill. Θα πάω στα settings και θα πάω εδώ πέρα και θα βάλω το Turbo Building, ok. Μετά το Turbo Building θα βάλω το Auto Confirm Edits. Το Turbo Building απλά πατάς και χτίσεις σταμάτα όσο θες. Και με το Auto Confirm Edit κάνει αυτόματα confirm το edit. Ωραία, το βάζουμε edit και το κάνουμε save. Κοιτάξτε τώρα, πραγματικά πόσο γρήγορα είναι το edit. Λοιπόν, κοιτάξτε. Όχι, το ξέρω. Μην πείτε τίποτα. Λοιπόν, και ξέρω τώρα τι σκέφτεσαι. Μα, δεν κάνεις καλό edit. Οκ, το ξέρω. Αλλά με την πάρα του χρόνου θα μάθω. Μπορεί να μην ξέρω, αλλά σιγά σιγά θα μάθω. Και στόχος μας, άλλος, είναι να πάρουμε Victory Royale. Λοιπόν, θα πάρω αυτό, εδώ, γιατί όχι. Είδατε, λοιπόν, πριν δεν μπορούσα να κάνω fast building, αλλά τώρα μπορώ να κάνω turbo building. Πριν είδατε έπρεπε να ξαναπατήσω τον κύκλο, αλλά τώρα δεν χρειάζεται. Επίσης είναι πιο εύκολο να κουνάω τα caps, γιατί έχω βάλει αυτά τα keycaps. Επειδή έχω βάλει τα keycaps είναι πιο εύκολο να τα κουνάω.
Και επίσης μου φαίνεται, δεν ξέρω, μου φαίνεται. Άκυρο τελικά, δεν είναι ότι μου φαινότανε. Είχε άτομα. Εντάξει. Έχει πέσει fight εδώ του Ιώνα. Oh my god. Και Loot Island. Ρε, θα πάω Rift. Έλα καλό σπαθί της Ασόκας. Βγάλε μας προπρόσωπο. Μου φάνηκε μια χέντερα τώρα. Χίγουστο. Ο τύπος δεν το πήρε, ναι. Ναι ρε φίλε. Light Jade Assault. Πάρ' το. Πάρ' το. Άκυρο, πρέπει να φύγω. Ωραία φίλε. Στο παρατσάκ. Στο παρατσάκ. Ήρθα brutal. Okay. What the fuck are you freaking me? Πρέπει να φάω γρήγορα την πίτσα μου. Έλα καλή μου πίτσα, μπράβο. Έλα ρε. Να σε δούμε. Όχι ρε! Πλάκα κάνεις. Ωραία. Like και sub για επόμενο part.